Γεια σας, πάλι από το χώρο της σχολής μας, μετά από αρκετό καιρό, αλλά αυτό συμβαίνει εξαιτίας του γεγονότος ότι έχουμε αρκετή δουλειά να κάνουμε εδώ. Είμαστε βέβαια από τους τυχερούς που έχουμε κάνει την αγάπη μας επάγγελμα και γι' αυτό το λόγο δεν μπορούμε να παραπονεθούμε. Πάμε να δούμε μια σειρά από βίντεο σήμερα και να σχολιάσουμε ως συνήθως πάνω σε αυτά. Αυτό το βίντεο έχει διάφορα κομμάτια, βουτιές δηλαδή από διάφορες εξορμήσεις, αλλά θα ακολουθήσουμε μια λογική χρονικής σειράς όπως γίνεται μέσα σε μια ημέρα. Θα ξεκινήσουμε με μια συναγρίδα η οποία είναι νωρίς το πρωί, συγκεκριμένα τα ξημερώματα, η οποία όπως θα δείτε είναι πάρα πολύ εύκολη και όντας ήρεμος αυτό το ψάρι περνάει απλά μπροστά από το όπλωμα. Ροφό στο καρτέρι έχουμε ξαναδεί σε βίντεο, συγκεκριμένα από εμένα εννοώ, και αν ανατρέξετε στα προηγούμενα βίντεο του καναλιού θα το δείτε σίγουρα. Αυτή τη φορά όμως υπάρχει κάτι ιδιαίτερο. Είναι ένα ψάρι μεσαίου μεγέθους, αλλά είναι και σχετικά ριχά, δηλαδή αν θυμάμαι καλά είναι γύρω στα 15-16 μέτρα. Οπότε το να βλέπεις ένα ροφό να έρχεται σε αυτό το βάθος κατευθείαν μπροστά στο όπλο σου είναι κάτι ξεχωριστό. Ο προηγούμενος ροφός προφανώς αποδεικνύει ότι υπό συγκεκριμένες συνθήκες όλα όλα τα ψάρια, όλα τα είδη μπορούν να πλησιάσουν στο καρτέρι. Εδώ ένα κλασικό είδος είναι το μαγιάτικο, το οποίο όπως θα δείτε σε αυτό το βίντεο είναι ένα κοπάδι με πιο μικρά τα οποία έρχονται μπροστά στο όπλο μου, αλλά επειδή θεωρώ τον εαυτό μου επιλεκτικό κυνηγό, αυτό που κάνω είναι περιμένω και διαλέγω ένα από τα μεγαλύτερα ψάρια που έρχονται στο τέλος του κοπαδιού. Έτσι καταλήγω να του φεκίσω ένα ψάρι 6 κιλά με μια πολύ ωραία βολή που έδωσε μάλιστα και ωραία μάχη μετά.
κάποια στιγμή στο παρελθόν, στο ίδιο μέρος, όχι ακριβώς στο ίδιο σημείο, αλλά μερικά μέτρα παραπέρα, είχα πάρει ένα σαργό ο οποίος ήταν έτσι παραμορφωμένος. Αυτή τη φορά πήρα μία πίγκα, όπως θα δείτε σε αυτό το βίντεο, η οποία είναι αυτό που λέει ο κόσμος κολοβή, δηλαδή της λείπει η ουρά. Θα δείτε ότι αυτό το ψάρι κατά τα άλλα είναι κανονικά σχηματισμένο και μάλιστα όταν το κάρφωσα στην επιφάνεια για να το κάνω ευθανασία, έβγαλε από το στομάχι του και ψάρια, δηλαδή ήταν φαγωμένο. Παρόλο δηλαδή που είχε αυτό το πρόβλημα, αυτή την, όπως τα έλεγε κάποιος, αναπηρία, ζούσε, λειτουργούσε και τρεφόταν κανονικά. Παρ' όλα αυτά είναι από τις λίγες πίγκες, και δεν ξέρω αν συνδέεται αυτό, τις οποίες έχω πάρει πλανάροντας. Πάμε να δούμε το βίντεο. Τα επόμενα βίντεο που θα ακολουθήσουν είναι από βαθιά έως αρκετά βαθιά και μεγάλες βουτιές σε διάρκεια. Αυτό που θα δούμε τώρα είναι μία στήρα σε ένα πολύ γνωστό μεσοπέλαγο κεφάλι, εδώ κοντά στην Αττική, όπου πλανάρω, κάθομαι να καρτερέψω σε ένα σημείο χωρίς να έχω δει κάτι και στο ίδιο επίπεδο με εμένα από μακριά σηκώνεται μία στήρα η οποία πλησιάζει. Κάνω μία βολή, αλλά όπως είναι σχετικά σύνηθες σε αυτές τις περιπτώσεις, αν το όπλο σου είναι μεγάλο και έχει δύναμη, πολλές φορές το ψάρι το ξεπερνάει η βέργα και μένει στην πετονιά. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα το ψάρι το συγκεκριμένο να μπει σε ένα θαλάμι έτσι πρόχειρα και αναγκάζομαι μετά να κάνω άλλες δύο, αν δεν κάνω λάθος, βουτιές ή μία ή δύο, όπου κατεβαίνω και ψάχνω να το βρω με το φακό και το βγάζω. Το συγκεκριμένο ήταν σχετικά εύκολο να το βγάλω, αλλά θα δούμε και παρακάτω άλλο ένα βίντεο το οποίο ο φακός ήταν απαραίτητος γιατί το ψάρι μπήκε τόσο μέσα που χωρίς αυτόν απλά θα είχα σκοτώσει ένα ψάρι χωρίς λόγο.
Στο πλάνο που ακολουθεί, όπως είπα και προηγουμένως, κάνω ξανά μία βολή, όπου λόγω περίεργης θέσης του ψαριού περνάει ξανά στην πετονιά και μπαίνει μέσα στην τρύπα του. Αυτή τη φορά όμως μπήκε αρκετά βαθιά και χωρίς τη βοήθεια του φακού δεν θα μπορούσα να κάνω κάτι τέτοιο, και έχοντας απόλυτη συνείδηση του τι λέω, θέλω να πω ότι ο φακός δεν είναι ένα εργαλείο το οποίο είναι κακό, εφόσον χρησιμοποιείται με σύνεση και λογική. Οπότε ξαναλέω ότι στην προκειμένη περίπτωση αυτό το ψάρι, αν δεν είχα αυτό το εργαλείο να το χρησιμοποιήσω, θα είχε πάει χαμένο. Όπως και να έχει, θα δείτε, κάνω μια βολή, περνάει στην πετονιά, μπαίνει μέσα το ψάρι, το καλαδουριάζω στην επιφάνεια και μετά αναγκάζομαι να του κάνω μια δεύτερη βολή και να το βγάλω.
Ως τελευταίο πλάνο για αυτό το βίντεο θα δούμε μια στήρα η οποία την συλλαμβάνω αρκετά αργά το απόγευμα, γι' αυτό θα δείτε ότι είναι και σκοτεινά, είναι χαμηλός ο φωτισμός και είναι και επίσης αρκετά βαθιά. Σε αυτό το σημείο έχω πέσει πάλι σε ένα μεσοπέλαγο κεφάλι, δεν έχω δει κάτι επάνω στο κεφάλι ουσιαστικά και αρχίζω και σέρνομαι. Ώσπου βρίσκω ένα πόστο που κοντοστέκομαι και μακριά υπάρχει μια στήρα η οποία για τους δικούς της λόγους έχει κέφι και κάνει βόλτες. Με λίγο, πώς να το πω, δική μου έτσι, μετακίνηση και παιχνίδι, αυτή με αντιλαμβάνεται και αρχίζει και προσελκύει το μέρος μου. Ώσπου κάποια στιγμή κάνω έτσι μια πολύ ωραία βολή σε ανοιχτό νερό και παίρνω ένα πάρα πολύ ωραίο ψάρι. Παρόλο που συνεχίζω να τραβάω βίντεο κατά τη διάρκεια των ψαρεμάτων μου και έχω πάρα πολύ υλικό, η πραγματικότητα είναι ότι εδώ με το Σωτήρη δεν έχουμε πάρα πολύ χρόνο να κάνουμε συστηματικά τέτοια βίντεο, αλλά κάποια στιγμή ελπίζω να τον βρούμε και να μοιραστούμε μαζί σας τις εμπειρίες που είχαμε αυτή την περίοδο, αυτό το καλοκαίρι, ας πούμε, τις ψαρευτικές και άλλες οι οποίες είναι είτε από αγώνες ελεύθερης κατάδυσης είτε από μαθήματα ελεύθερης κατάδυσης και ψαροντοφύκου. Να είστε όλοι καλά και θα σας δούμε στο επόμενο.